Καλησπέρα σας. 26 Ιουνίου του 2023. Είμαι στο σπίτι της Μαρίας της Μαραγκού. Μαρία, καλησπέρα. Καλησπέρα, εντάξει. Τελευταίο ή προτελευταίο βίντεο για το καλοκαίρι, έτσι. Ναι, καιρός ήταν να κάνουμε κάτι, Πύλος και Όμηρος. Κάποιες εβδομάδες πριν, λίγες εβδομάδες πριν, είχαμε ένα περιστατικό, ένα θλιβερό περιστατικό, με ένα πλοίο που βυθίστηκε στην Πύλο. Με αφορμή αυτό. Με αφορμή αυτό, όπως και με τα Τέμπη είχαμε κάνει, με αφορμή να ψάξουμε τι λέει η μυθολογία. Θα παρουσιάσουμε τώρα στους φίλους μας τι λέει ο Όμηρος για την Πύλο και μάλιστα γιατί αφιερώνει μια ολόκληρη ραψοδία, τη γάμα ραψοδία, και κρατήστε τη λέξη γάμα, γιατί ανάγει στο γάμο και θα δούμε γιατί. Γιατί όπως στο τέλος θα δούμε με αποδείξεις, μια πολύ σοβαρή εκδοχή, θέλει τον Όμηρο να είναι γιος του Τηλέμαχου και της κόρης του Νέστορα. Που το βρίσκουμε μέσα από τις πηγές. Βεβαίως. Και θα πούμε και ποιες πηγές είναι όπως αυτές. Πάντα. Και το αναφέρει μάλιστα και ο Μινάς ο Τσιγκριτζής, στο Σαχίνι που είχε δώσει εκεί σαν αντιθέσει την ωραία του συνέντευξη. Και τα αναφέρει και αυτός. Οπότε δεν είναι ένα τυχαίο μέρος. Και επειδή από το γάμο αυτόν του Τηλεμάκου και της Πολυκάστης γεννιέται ο εγγονός του Οδυσσέα που λέγεται Όμηρος και γράφει τα του παππού, γι' αυτό θεωρώ ότι δεν είναι τυχαίο ότι τα εν πύλο, έτσι ονομάζει αυτή τη ραψοδία, είναι η ραψοδία γάμα, γιατί παραπέμπει στο γάμο. Μια εκδοχή. Είναι. Ή τουλάχιστον για να τη θυμόμαστε εμείς, αν θέλετε. Πολύ όμορφα. Ξεκινάμε, έτσι. Ξεκινάμε. Λοιπόν, εδώ έχουμε μια πάρα πολύ ωραία εικόνα που έχει τραβηχτεί από μένα, από βαρκάκι πλησιάζοντας σε μια βραχονισίδα, θα λέγαμε, ένα μακρόστενο νησάκι που λέγεται Φανάρι, δίπλα ακριβώς από τη σφακτηρία. Και πηγαίνοντας εκεί μπορεί να πάρει κανείς τη λεγόμενη λάντζα, ένα μικρό καϊκάκι και να κάνει όλο αυτό το περίπλου που έκανε εκεί ο ίδιος ο Τηλέμαχος. Και είναι πολύ συγκινητικό αυτό, γιατί λες ας πούμε κι εγώ οδεύω, προχωρώ στα νερά που κάποτε ένας Τηλέμαχος, όπως θα δούμε, ήρθε στον Έστωρα για να μάθει για τον πατέρα του. Εδώ λοιπόν αυτή η ραψοδία, για να βάλουμε λιγάκι και τους ακροατές μας στο νόημα το τι γίνεται, να πούμε τι έχει εκτυλιχθεί στην Α και Β ραψοδία της Οδύσσειας. Αυτή είναι η γάμα που θα πούμε τώρα. Κάποια στοιχεία της γάμα. Για να πούμε όλη τη γάμα θέλουμε 50 βίντεο. Για να πούμε όλη τη γάμα. Αλλά η Οδύσσεια ξεκινάει παρουσιάζοντας τους θεούς να κάνουν μια συνέλευση και να λέει η Αθηνά στον πατέρα της «Τι θα γίνει βρε πατέρα με αυτόν τον Οδυσσέα». Τον ξέχασες τελείως, εκεί παλεύει, ας πούμε, δεν θέλεις να το βοηθήσεις να γυρίσει πίσω στην Ιθάκη. Και λέει, ποιον έπος έφυγε νέρκος οδόντων, τι λόγο σου ξέφυγε από το φράχτη των δοντιών σου, λέει, τέκνον εμών, εγώ λέει να μην θέλω να βοηθήσω τον Οδυσσέα. Τέλος πάντων, ο Ποσειδώνας λέει είναι αυτός, λέει, που το ταλαιπωρεί, όχι του εγώ. Κάνει τη ζημιά, έτσι. Που του κάνει τη ζημιά, δηλαδή, μέσα στην εξελικτική πορεία μέχρι να φτάσεις την δία κατάσταση του αγαθού και του κοσμικού νου, θα λέγαμε, στην επιστροφή σου δηλαδή, περνάς μέσα από την κάθαρση του συναισθήματος. Αν δεν καθάρισε συνέστημα, Παύλα Ποσειδώνα, γιατί Ποσειδώνα είναι τα λεπορία του συναισθήματος εν τέλει, δεν μπορείς να πας απάνω. Αυτός είναι ο μεγάλος κώδικας. Εκεί λοιπόν μας δείχνει μετά, όπως λέει και ο Όμηρος, ξεκινάει αμόθεν, δηλαδή από ένα τυχαίο σημείο. Και παρουσιάζει τους μνηστήρες να τροχοπίνουν στο παλάτι κτλ. Και να έρχεται ένας φίλος του πατέρα του να επισκεφτεί το παλάτι και να βάλει την ιδέα στον Τηλέμαχο, το γιο του, ο οποίος είναι ήδη 20 χρονών, 20 χρόνια λείπει ο πατέρας του, δεν τον έχει δει, τον πατέρα του, είναι μηνών όταν έφυγε ο Οδυσσέας, να πάει στην Πύλο, όπου εκεί ήταν ο βασιλιάς Νέστορ, που ήταν βασιλιάς 9 πόλεων γύρω-γύρω, όπως μας το λέει και στην Β' ραψοδία αυτό, να ρωτήσει, επειδή γύρισε από την Τρία τέλος πάντων, να μάθει τα νέα για τον πατέρα του. Αυτός ο φίλος του Οδυσσέα λέγεται Μέντης και στη Β' ραψοδία που αυτός θέλει να αναβλώσει, αν θέλει, σε ένα πλοίο με κοπηλάτες για να πάει να κάνει τον διάπλουν
Ιθάκης Πύλου και να ρωτήσει. Εκεί έρχεται μαζί του και ο Μέντορ, ο οποίος Μέντορ ήταν αυτός που είχε αφήσει ο Οδυσσέας την ανατροφή και την προστασία του Τηλέμαχου όταν αυτός έφυγε για την Τρία. Ήταν αδελφικός του φίλος και του λέει θα μου προσέχεις το παιδί, έτσι, εσένα έχω εδώ πέρα στο πόδι μου. Αυτός είναι ο Μέντορ. Παρουσιάζει τώρα ο Όμηρος στην Αθηνά να παίρνει τη μορφή του Μέντορος. Βλέπετε που λέμε είναι ο μέντορας μου και μέχρι τώρα, που εκεί είναι και το mind. Το mind στα αγγλικά, ο νους και το μυαλό, είναι ο ηθήνο νους, αυτός που θα σε κατευθύνει τι να κάνεις. Οπότε είναι από τη λέξη mentor. Και η Αθηνά παίρνει τη μορφή του μέντορος και να τονίσω, που είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό, ότι και το διευκρινίζει σαφέστατα ο Πρόκλος, ότι όταν λέει ο Όμηρος παρουσιάστηκε η Αθηνά με τη μορφή του Τάδε, δεν είναι ο Θεός που παρουσιάζεται, είναι ένας δαίμον που υπηρετεί τον Θεό τον συγκεκριμένο. Όλοι οι Θεοί είναι νόες, δεν ενσαρκώνονται ποτέ. Τα ενδιάμεσα όμως μεταξύ Θεών και ανθρώπων, που λέγονται δαίμονες, να θυμίσω από το ρήμα δέο με αλφαγιώτα που σημαίνει μοιράζω σε πολλούς, έτσι και αυτοί μας μοιράζουν τη μοίρα μας, που σκηνοθετεί η Αθηνά κοσμική σοφία, αυτοί διεκπεραιώνουν και μας λένε ότι θα μπει σε αυτή τη μήτρα, θα έχεις αυτόν τον αδελφό κτλ. Αυτοί είναι οι δαίμονες, γιατί δέουν. Και όταν τρώμε την δέτα, το φαγητό που μοιραζόμαστε, είμαστε συνδέτοι μόνες. Οπότε, για να μην παρεξηγηθώ τα λέω αυτά, γιατί μπορεί κάποιοι φίλοι να ακούνε πρώτη φορά τώρα και να μην έχουν ακούσει άλλα μας βιντεάκια και να ακούνε δαίμονες και να λένε τι γίνεται τούτα εδώ. Παίρνει λοιπόν ένας δαίμον της σειράς της Αθηνάς, τη μορφή της Αθηνάς, και του λέει θα έρθω κι εγώ μαζί σου. Και έτσι ο Τηλέμαχος πηγαίνει στην Πύλο, μαζί με κάποιους ηθακίσιους φίλους βέβαια που κοπηλατούν, και νούμερο ένα τον Μέντορα, τον οποίο ακολουθεί και τον υπακούει τυφλά, γιατί είναι και 20 χρόνια, 20 άρης, δεν είναι ο έμπειρος, δεν έχει ξαναδεί άλλο βασιλιά να αντιποσφέρονται, τέλος πάντων, σαν βασιλόπουλο να πάει στο βασίλειο κάποιου άλλου. Είναι πρώτη φορά που φεύγει από την Ιθάκη ο Τηλέμαχος. Εδώ λοιπόν τα εμπύλω σε γενικές γραμμές, όπως το λέει και η λέξη, πύλος είναι μία πύλη και γενικά οι λέξεις που αρχίζουν από πύ δηλώνουν μία πύλη, κάτι μέχρι και η πόρτα που λέμε εμείς σήμερα, το παράθυρο, μέχρι και στη σημερινή γλώσσα δηλαδή έχουν μία πύλη. Η πύλος λοιπόν θα λέγαμε ότι είναι μία πύλη στην ύλη. Όπως έχω αναλύσει με αποδείξεις στην Οδύσσεια που έχω γράψει, η Οδύσσεια, το κοσμικό ταξίδι της ψυχής, που τώρα είναι στη δεύτερη έκδοση, η πορεία του ανθρώπου είναι να μείνει σκέτος νους, γιατί εμείς έχουμε μέσα μας, όπως είναι το ηλεκτρόνιο που είναι σώμα, έχει μάζα και κύμα. Έτσι είμαστε και εμείς σώμα, βαριά ύλη και κυματοπαλμός νοητικός. Λέμε εγκεφαλογράφημα, καρδιογράφημα, δεν λέμε στομαχογράφημα, ούτε εντερογράφημα. Αυτά τα δύο κέντρα πάλλονται, δονούνται. Η ίδια η καρδιά το βλέπουμε και ο εγκέφαλος κάνει δονήσεις. Αυτό λοιπόν εκπέμπεται σαν κύμα. Ο νους είναι μία κυματομορφή που δεν τη βλέπεις, όπως δεν βλέπεις ακτίνες χ. Έτσι λοιπόν, όταν λέμε ότι είμαστε διφυής κατάσταση, δηλαδή έχουμε δύο φύσεις, έχουμε και σωματικότητα και πνευματικότητα, αποδεικνύεται και όλη η Οδύσσεια ότι είναι αυτό που λέω το κοσμικό ταξίδι της ψυχής, το πώς ο άνθρωπος θα απαλλαγεί από το βαρύ στοιχείο της σωματικότητας, όταν εξαγνιστεί σε τέτοιο βαθμό που να μοιάσει με τους αγγέλους παύλα δαίμονες, να έχει αγνό συνέστημα, και να δεχθεί τη μυστηριακή γνώση από τις μουσες, δηλαδή θα μάθει, θα τον φέρει ζωή έτσι που να μάθει τις διασυμπαντικές αλήθειες, δεν υπάρχει περίπτωση να τον αφήσει. Ο Πρόκλος λέει, όταν είναι έτοιμος ο μαθητής, σου βρίσκεται ο δάσκαλος. Και όταν είναι έτοιμος ο δάσκαλος, του βρίσκονται οι μαθητές. Έτσι πάει, ανάλογα το εξελικτικό σου επίπεδο. Πολύ σπουδαίο αυτό. Πάρα πολύ. Οπότε, τι γίνεται. Καταλήγει ο άνθρωπος να μείνει μόνο νους, να είναι κυματομορφή, δηλαδή κυματοπαλμός, και
Και αυτό το παρουσιάζει η φιλοσοφία ως γυμνό. Φανταστείτε το νου να ντύνεται χιτώνες ψυχής και ηλαίους χιτώνες, δηλαδή υλικό φορέα, όταν απαλλαγεί από τα ενδύματα της κάλυψους που τον καλύπτουν, πηγαίνει γυμνό στους φέακες. Και το λέμε γυμνίτη. Δικιά μου ετυμολογία. Γυμνός, γήινος ύμνος. Είναι ο ύμνος του ανθρώπου προς το θείο, ξεκινώντας από τη γη. Όταν φτάσει να είναι μόνο νους γυμνίτης. Και γι' αυτό το βρίσκει ναυσικά γυμνό εκεί πέρα. Τώρα, όταν πάει στους φεακές, τους λέει θέλω να με στείλετε στην Ιθάκη. Που σημαίνει τι? Ότι αυτός ο εκθεωμένος νους του ανθρώπου, που γίνεται θεάνθρωπος, όπως λέει και ο Ιησούς, τώρα ήρθε η ώρα να δοξαστεί ο Υιός του ανθρώπου, δηλαδή του Θεού, που θα ισοδυναμεί με αγγέλους, θα γίνει δηλαδή θεάνθρωπος, θα θέει, θέει σημαίνει τρέχει γρήγορα. Αυτός λοιπόν έχει αποστολή να ξανάρθει κάτω εδώ, να γίνει φορέας του Θείου Λόγου, να ξυπνήσει τους άλλους, όπως το σκύλο του Πλάτωνα που κατεβαίνει ο αφυπνισμένος και λέει ξυπνήστε ρε, ρε, έξω είναι η αλήθεια. Έτσι λοιπόν, όταν ξανακατεβαίνει, ο κώδικας είναι ότι το σώμα του, λέγεται Τηλέμαχος, η ψυχή του Πηνελόπη και ο νους Οδυσσέας. Αυτή είναι η τριάδα, η Αγία Τριάδα μέσα μας. Έρχεται ο Οδυσσέας νους να σμίξει με την ψυχή Πηνελόπη, να σκοτώσει όλους τους μνηστήρες που είναι οι φωνές που την πάνε στα πάθη, τα υπέρμετρα, και πρέπει να απαλλαγεί η ψυχή για να αθανατοποιηθεί η ψυχή. Γιατί ο νους ούτως ή άλλως είναι αθάνατος. Η ψυχή όμως που τον καλύπτει μπορεί, θέλει συνέχεια να μπαίνει στην ύλη μέσα. Δεν αθανατοποιείται εύκολα. Κρατήστε λοιπόν ότι εφόσον πάει ο Τηλέμαχος να μάθει για τον πατέρα του στην πύλο, περνάει την πύλη της ύλης. Επομένως είναι η επανενσάρκωση του εκθεωμένου ανθρώπου. Εδώ. Εδώ λοιπόν αυτός είναι ο μεγάλος κώδικας της γάμα ραψοδίας και αυτός ο εκθεωμένος άνθρωπος λέγεται κατά σχέση δαίμων, αυτά μας τα λέει ο Πρόκλος, είναι ορολογία των Απλατωνικών, γιατί σχετίζεται με τους δαίμονες, δεν είναι από τη φύση του. Αλλά είναι τόσο εξάγνισμένος που ισοδυναμεί με δαίμονα. Όπως και εγώ όταν μείνω πολλά χρόνια στον Καναδά θα γίνω Καναδός επίκος, αλλά θα είμαι Ελληνίδα. Κάπως έτσι. Υπήρξε άνθρωπος, αλλά τώρα... Και ο Όμηρος πώς τον λέει αυτόν, βρωτοφέακα. Υπάρχουν οι φέακες, από την ουσία τους, από τη φύση τους, άγγελοι, και οι βρωτοί φέακες που ισοδυναμούν με αυτούς. Λοιπόν, και για να πούμε στο νόημα τώρα που πηγαίνει εκεί να τον ευρύ, να πούμε καταρχήν τι σημαίνει ετυμολογικά Νέστορ και Τηλέμαχος και μόνο από την ανάλυση αυτών των λέξεων θα κατανοήσουμε και τι παίζει εδώ. Πάει λοιπόν να βρει τον σοφό γέροντα, ακούτε τώρα και θαυμάστε. Ξέρετε πόσο χρονών είναι ο Νέστορας όταν γυρνάει από την Τρία? 80. Εντάξει, δηλαδή φεύγει στα 60 και πάει και μάχεται. Δεν μάχονται άλλοι, μάχεται. 60 χρονό και, συγγνώμη, 70, ο Οδυσσέας λείπει 20 χρόνια. Η Τρία είναι 10 χρόνια. Οπότε φεύγει 70 και γυρνάει 80 και χάνει και ένα γιο, τον αρχήλοχο στο πόλεμο της Τρίας. Λοιπόν, για να δούμε την Ενέστορα. Εδώ πέρα έχουμε και μια πολύ ωραία εικόνα που δείχνει τον Τηλέμαχο, τον νεαρό, τον Οικοσάρη, με τον σοφό γέροντα τον Νέστορ να τον υποδέχεται στην πύλη. Ο Νέστορ ετυμολογείται με δύο τρόπους. Και αυτά τα λέει και ο Ευστάθιος, που μας λέει, έχει συγκεντρώσει όλα τα σχόλια για την Οδύσσεια και την Ιλιάδα αυτός. 1100 με 1200 μετά Χριστό, είναι πάρα πολύ σημαντικός, Μητροπολίτης Δημητριάδος. Μόνο με χριστιανισμό δεν ασχολείται αυτό, καταλαβαίνετε τώρα, μιλάμε Έλληνας με σφραγίδα. Νοός Έστορ. Τι είναι ο Έστορ? Ο Έστορ είναι ένας πάσαλος που περνάμε δύο κρίκους από τους οποίους περνάνε τα ενία του άρματος. Δηλαδή είναι ένα πράγμα έτσι που έχει τους δύο κρίκους και περνάμε τα ενία για να ελέγχουμε το άρμα. Άρα θα λέγαμε ότι είναι ο ενίοχος νους. Εφόσον είναι νοός Έστορ, έχει λοιπόν τα ενία των αλόγων μερών της ψυχής και κυριαρχεί φυσικά ο νους.
Η άλλη ετυμολογία είναι ενός ίστορ. Αυτό το ίστορ το χρησιμοποιεί ο Σωκράτης σε δύο θεούς στην ετυμολογία του στον Κρατήλο. Στην Αρτέμιδα, αρετής ίστορ, που σημαίνει βαθιά γνώστρια της αρετής, αρεταρτέ, και στον Ήφαιστο, φάεος ίστορ, ο γνώστης του φωτός. Οπότε ο ίστορ, όπως το λέει, αυτό το λέει ο Δημητράκος, βγαίνει από το ρήμα ιδένε, που σημαίνει γνωρίζω, και είναι ο γνώστης των νόμων του δικαίου, ο κριτής και ο δικαστής. Άρα εδώ ο Νέστορ είναι ο σοφός γέρον που εφαρμόσει δικαιοσύνη στη ζωή του και γι' αυτό τον συμβουλεύονται όλοι. Και για να πείσουν τον Αχιλλέα να μπει στον πόλεμο πάλι, γιατί είχε μουλαρώσει με τον Αγαμέμνονα, τι θα κάνουμε, πήγε αντιπροσωπεία με τον Νέστορα, Διομήδη, Οδυσσέα, έλα σε παρακαλώ και ο Αγαμέμνον, συγχώρεσέ με, συγχώρεσέ με, για να τον επίσουνε. Αλλά μπροστά βάζανε πάντα τον Νέστορα. Οπότε εδώ πέρα θα λέγαμε ότι είναι ο ενίοχος νους. Δεξιά έχω ένα εικονίδιο που το πήρα φωτογραφία από το χάρτη της ανατομίας του Άγγελου. Έχει ένα βιβλίο μεγάλο με όλες, την ανατομία τέλος πάντων. Και από εκεί όταν μιλάει για τον εγκέφαλο και έχει ορισμένα πράγματα, θέλω να παρατηρήσετε το εξής. Το σημείο, βέβαια είναι μικρά τα γράμματα, αλλά μπορεί να τα κάνει zoom κάποιος να τα δει. Έχουμε το κονάριο, εδώ πέρα είναι το τελείωμα της σπονδυλικής στήλης, πηγαίνει ο νοτιαίος μυαλός μέχρι πάνω, φτάνει στο κέντρο ακριβώς του κεφάλου, όπου υπάρχει το λεγόμενο κονάριο, η επίφυση, και είναι ανάμεσα σε αυτά τα δύο πραγματάκια που εξέχουν από κάτω, που είναι το ένα είναι κέντρο της όρασης και το άλλο της ακοής, και ακριβώς από πάνω ένα μικρό κουκουναράκι στη μέση, που λέγεται κονάριο, και πάνω από το κονάριο, το οποίο κονάριο συνδέεται με το άνοιγμα του τρίτου ματιού, δηλαδή όταν ανοίξει η διόρασή σου ενεργοποιείται η επίφυση, πάνω ακριβώς από αυτό είναι ένα τέτοιο βε που λέγεται ηνία. Δεν είναι τυχαίο. Στα ηνία είναι το κέντρο της όσφρησης. Γιατί η όσφρηση σχετίζεται με τον εθέρα και είναι εθερικής ποιότητας. Εδώ λοιπόν είναι κυριολεκτικά τα ηνία του νου στα άλογα μέρη της ψυχής, που δραστηριοποιούνται από την όραση και την ακοή. Με παρασύρει κάτι που βλέπω και ακούω πάντα. Έτσι δεν πάει. Συνήθως έτσι. Οπότε εδώ πέρα δεν είναι τυχαίο, δηλαδή, που και στην ανατομία έχουμε τα ηνία που είναι μέσα στη λέξη Νέστορ, στο έστορ, από εκεί που περνάνε τα ηνία. Ο τηλέμαχος, τηλε, που σημαίνει μακριά, που λέμε τηλέφωνο, η φωνή που έρχεται από μακριά, τηλεόραση, αυτό που βλέπω και έρχεται από μακριά. Τηλεσκόπιο. Τηλεσκόπιο, έτσι. Και μάχη. Αυτός λοιπόν που πρέπει να δώσει τη μάχη μέσα στη βαριά ύλη και να εκφράσει την ουσία. Και αυτό είναι το σώμα. Γιατί το σώμα πρέπει να δώσει τη μάχη με τα πάθη. Ο νους την απάθη. Το σώμα παθαίνει από τα πάθη. Πρέπει να είσαι ένσαρκος για να έχεις πάθη. Αυτός λοιπόν που περνάει την πύλη της ύλης ξέρει πάρα πολύ καλά να ελέγχει και να μάχεται στο πάθος και να του φέρνει μέτρο, να το φέρει να απολαμβάνει το πάθος, ένα ορογλυκό ας πούμε, λίγο αραλίκι ρε παιδί μου, τα απολαμβάνεις αυτά, δεν είσαι τεμπέλης, με ό,τι είσαι τεμπέλης, αλλά με μέτρο, κάθε τι με μέτρο. Αυτός λοιπόν είναι το σώμα του ενσαρκωμένου έτσι, θεανθρώπου, θα λέγαμε, το συμβολίζει ο τηλέμαχος. Εδώ σας έχω μία πολύ ωραία εικόνα από κάποιον ζωγράφο, Ζωζέφ Ντεζιρέ λέγεται, και δείχνει τον Αχιλλέα να απονέμει το βραβείο σοφίας στον Νέστορα. Βλέπετε τι ώρα που το έχει συλλάβει ο σοφός Νέστορ με τη γενιάδα του, τη λευκή, τα λευκά μαλλιά, και αυτός του απονέμει το βραβείο με δάφνινο στεφάνι. Γιατί η σοφία έγινε κάνει και με τον Απόλλωνα, δάφνινε του Απόλλωνος. Γιατί αυτός δίνει τη γνώση τη μυστηριακή, έτσι ήθελα να το δείξουμε στους τηλεθεατές το πόσο τον τιμούσαν όλοι. Και ερχόμαστε τώρα στο βαρύ πυροβολικό. Από τις πιο χαρακτηριστικές φράσεις είναι η αρχή-αρχή της Δεκάμα Ραψοδίας, οι πρώτοι τρεις στίχοι που θεωρώ ότι είναι τρομερά αποκαλυπτικοί. Σαν να επιβεβαιώνουν αυτό που σας λέω την ιστορία του πανενσαρκωμένου κατά σχέση με δαίμονους. Πριν σας πω, να παραπέμψω τους φίλους που δεν έχουν δει το βίντεό μας «Χαλκό στο μέταλλο των δαιμόνων», που είναι πάρα πολύ σημαντικό,
και το οποίο αναλύεται διεξοδικώς για όποιον ενδιαφέρεται στα Ελευσίνια Μυστήρια, έχω κεφάλαιο, ο Χαλκός στο Μέταλλο των Δαιμόνων. Και γιατί θα δούμε ότι όταν πλησιάζει ο Τηλέμαχος στην Πύλο, ανατέλει ο ήλιος και ο ουρανός είναι χάλκινος. Γιατί δεν λέει ροζ, κίτρινο πως, λευκό φως και... Είναι χάλκινος, θα το δούμε. Η Έλιος δανόρουσε, ο ήλιος δε σήκων, σηκώθηκε, λοιπόν, αφήνοντας πίσω, περικαλέα λίμνην, ακούτε τώρα, φανταστείτε τον ήλιο να βγαίνει από τη θάλασσα, αυτόν το ανόρουσε, και τη θάλασσα τη λέει λίμνη. Και μάλιστα περικαλέα, ο ήλιος λοιπόν σηκώθηκε, αφήνοντας πίσω του την πανέμορφη λίμνη. Γιατί είναι λίμνη? Γιατί η θάλασσα συμβολίζει το συναίσθημα. Και επειδή ακριβώς ο Τηλέμαχος είναι ο κατασχέσιν δαίμων, έχει κατακτήσει την αταραξία του συναισθήματος και έτσι το συναίσθημα των Ελλήνων. Γι' αυτό και η αρετή που, η Άρτεμις που στοχεύει την αρετή, λατρεύεται ως λιμνάτης. Και ο Διόνυσος, ο θεός του κόσμου μας, λιμναίος. Υπήρχε το εν λίμνες ιερών του Διονύσου στην Ακρόπολη από κάτω. Ακού λίμνες, δεν είχαμε καμία λίμνη. Αλλά θέλει να πει ότι στο πεδίο εδώ κυριαρχίας του θα πρέπει να κάνεις αυτό το πράγμα. Να κάνεις το συναισθημά σου λίμνη και να μην ταράσετε. Να μην φοβάσαι, να μην... τέτοια πράγματα. Ωραία. Ουρανώνες πολύ χαλκών και ανέβαινε λοιπόν στον ουρανό που ήταν πολύ έντονο χάλκινο χρώμα. Τι πάει να πει πολύ χαλκός ουρανός? Επειδή ο χαλκός είναι το μέταλλο των δαιμόνων, σημαίνει ότι όλη η δημιουργία είναι πλήρης δαιμονικών οντοτήτων. Αυτό είναι. Το ουρανώνες πολύ χαλκών. Και θα δούμε αναλυτικά τι λέει ο Ευστάθιος για τον ουρανώνες πολύ χαλκών τώρα. Είναι αθανάτηση φαΐνη, ούτως ώστε να φωτίσει τους αθάνατους, και θνητήσει βρωτήσει και τους θνητούς τους βρωτούς, επισίδωρον άρουραν, που ζουν πάνω στην άρουρα. Άρουρα είναι η καλλιεργημένη γη. Ξου και αρουραίος λέγεται, που χώνεται μέσα στη γη. Άρωτρον, που καλλιεργούμε τη γη, και ζίδωρον είναι ζά επιτατικό, όπως λέμε ζάμπλουτος, και δώρα. Αυτή που μας στείλει τα πλουσιοπάροχα τα δώρα της. Γιατί η γη δεν είναι πλουσιοπάροχα τα δώρα της. Και προς Θεού και αλίμονο, ξέρετε πού θα χτυπήσει νέα τάξης πραγμάτων. Στη διατροφή. Οι ελευσίνοι μύστες, εκεί στα Ελευσίνια, είχαν τεράστιες αποθήκες σαν σιλό, που τα λέγανε σιρούς, όπως ο Σύριος, με ψιλογιώτα. Και είχαν όλους τους σπόρους. Αυτός ήταν ο θησαυρός της γης. Όλους, από όλα αυτά τα φυτά, τα φαγόσιμα κτλ. Έτσι, αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί αυτή δίνει τα μεγάλα δώρα, η γη. Άμα τρώμε σκουλίκια, δεν είναι δώρα τα σκουλίκια, ξέρετε. Και πάει να γίνει τώρα της μόδας. Ναι. Και πάμε τώρα να δούμε, εδώ πέρα σας έχω μία άλλη εικόνα που δείχνει, αυτή τη βρήκα έτσι πιο κοντινή, τον χάλκινο ουρανό την ώρα της Ανατολής και την γαλήνια αυτή θάλασσα που συμβολίζει, είπαμε, το συναίσθημα. Και λέει τώρα ο Ευστάθιος ότι πολύ χαλκός ουρανός εξηγείται με τρεις τρόπους. Είναι πολύ διαφορετικό. Αυτός τι έχει κάνει? Δεν τα γράφει ο ίδιος. Έχει συγκεντρώσει, τη γράφουν άλλοι σχολιαστές. Και έχει μαζέψει όλα τα αρχαία σχόλια και έχει βγάλει τις παρεκβολές στην Ιλιάδα και την Οδύσσεια. Και λέει, δια του εκίτιου του οίκου ουσίφεστο χαλκεύει. Το ονομάσανε, λέει, οίκο, γιατί στο ουρανό, πολύ χαλκό, γιατί στον ουρανό ο ύφεστο, λέει, χαλκεύει του θρόνου των θεών. Δηλαδή δημιουργεί αυτό. Που σημαίνει τι? Ο ύφεστο είναι το ένιλον πυρ. Τι πάνε να πει το ένιλον πυρ? Οτιδήποτε, λέει ο ύμνος του, ο νούμερο 66, ο αρχικός. Εθύρ, ήλιος, σελήνη, άστρα, πάντα ταύτα γάρι φέστιο μέλη θνητής υπροφαίνει. Δηλαδή, γίνεσαι φανερός στους θνητούς μέσα από αυτά σου τα έργα. Τον ήλιο, τον εθέρα, τη σελήνη, τα άστρα. Οπότε, είναι ο δημιουργός των μορφών αυτός. Και για να γίνει κάτι τέτοιο, έχει πολύ μεγάλη δαιμονική σειρά που τον υπηρετεί. Αυτή η δαιμονική λοιπόν σειρά είναι στο χάλκινο γένος, γιατί έρχεται μέσα στην ύλη εδώ και ενσαρκώνεται. Γι' αυτό χαλκούν το γένος των δαιμόνων και μάλιστα το κατασχέσιν δαιμόνων κυρίως. Οπότε μας λέει, επειδή λέει ο ύφεστος είναι χαλκεύς, δεν είναι συντηρουργός ο ύφεστος.
με χάλκουργος. Γιατί μεταλλάσσεσαι σε χαλκό. Δηλαδή στο χάλκινο γένος, από σιδηρούν γένος, μεταλλάσσεσαι σε χάλκινο κατά την παράδοση του Ισιώδου. Διό και χαλκοβατές, διός λέγεται δώμα. Γι' αυτό λέει και το δώμα του διός, το ανάκτορό του λέγεται χαλκοβατές. Το πατάνε αυτοί που είναι στο χάλκινο γένος. Άρα όταν εγώ κατορθώσω να πετύχω την εκθεωσή μου, ανήκω στο χάλκινο γένος και μπορώ να μπαινοβγαίνω στα δώματα του υψίστου διός. Μας λέει εδώ. Άρα, χαλκοβατές διός δώμα, επειδή και το δώμα του Δία είναι από χαλκό. Και αυτό είναι ουράνιο, οπότε ουρανών, πολύ χαλκών. Δεύτερη εξήγηση. Πολύ χαλκός ο στερεός, μη δέχει τόσο σίδωρ. Ξέρετε ότι ερχόμαστε μέσα σε μια ενσάρκωση που έχει 70% νερό το σώμα μας. Είναι 70% νερό. Η γη είναι 70% νερό. Είναι ρευστή η κατάσταση, τα πάντα ρέουν. Όταν όμως είσαι στη σταθερότητα της ουσίας, δεν ρέεις. Οπότε λέει ο πολύχαλκος είναι γιατί είναι στερεός, είναι μέταλλο. Το μέταλλο είναι στερεό πράγμα, έτσι είναι στερεά και η ουσία μας. Γιατί αυτός ο τηλέμαχος εκφράζει την ουσία τώρα, που έρχεται από μακριά, έρχεται στο μακρινό επίπεδο της ύλης για να την εκφράσει. Και τρίτη αιτιολογία. Κατά τον αέρα ρητός, αυτό είναι καταπληκτικό, γιατί η λέξη ρητός με ύψιλον σημαίνει αυτός που εξορίσεται από τη γη στο λατομείο. Δηλαδή όταν έχουμε να ξορίσουμε ένα μάρμαρο, το εξορίσουμε, τότε το μάρμαρο λέγεται ρητό. Που σημαίνει τι? Τι είπα να πει κατά τον αέρα ρητός? Αυτά αν δεν έχεις καταλάβει τους κώδικες, είναι ακαταλαβίστηκα, πραγματικά. Ο αέρας είναι, επειδή είναι αέρια τα πνεύματα, ο αέρα, είναι ήρα, η συμπατική ψυχή. Αυτή δίνει τους δαίμονες, γιατί είναι πνοές, είναι ο προστατευτικός μας άγγελος, είναι πνοή, είναι φύσμα, άνεμος. Εξού και άνιμα είναι η ψυχή στα λατινικά, από τον άνεμο, το δικό μας. Επομένως εδώ, κατά τον αέρα, δηλαδή στο δαιμονικό βασίλειο, είναι ρητός ο πολύχαλκος ουρανός, γιατί έχει βγει από τη γη αυτός ο άνθρωπος που τελικά γίνεται χάλκινο γένος. Όπως λοιπόν εξορίσεις ένα μάρμαρο από τη γη, έτσι είναι βαθιά μέσα στα γη να πάθει αυτός και ο δαίμον τον εξορίσει. Άρα με τη βοήθεια του αγαθού δαίμονος βγαίνω εγώ από το πάθος, συντάσσομαι με το αγαθό και στρώνω καλά το δρόμο της εξέλιξης. Ωραία. Πάμε στα άλλο τώρα. Εδώ είναι μια ωραία εικονίτσα που δείχνει τον μέντορα. Φτάνοντας λοιπόν, να πούμε τώρα τι γίνεται, φτάνει με το πλοίο, άλλοι λένε στη Βοηδοκοιλιά, θα το δούμε τώρα σε λίγο σε εικόνα, άλλοι στη Γιάλοβα της Πύλου, και αυτός πιτσιρικάς είναι, λέει, μέντορα εσύ θα μου πεις τώρα, ντρέπομαι, λέει, τι θα πω τώρα εγώ τώρα, πώς θα τα πω. Πώς θα μιλήσω τώρα στον Νέστορα, από όπου τον Νέστορα, το πιο σοφό των αρχαιών. Και του λέει, κοίταξε, λέει, θα ακολουθείς εμένα. Δε σιγά, μωρέ, τι θα φοβηθείς, θα του πεις, θα μάθω για τον πατέρα μου και τα λοιπά. Οπότε παρουσιάζει τώρα τον Τηλέμαχο με τίχνη αβένε θεΐο, γιατί, δηλαδή ακολουθούσε, πάταγε πάνω στα ίχνη που αφήνανε τα πόδια του Θεού. Γιατί ο μέντορ, σαν μέντορας, έχει πάρει τη μορφή Αθηνά. Γι' αυτό το λέει αυτό εδώ. Και το βλέπουμε τώρα στη Β' Ραψοδία να μας το λέει αυτό από πάνω. Σχεδόθεν δε ή ήλθεν Αθήνη, αυτό το ήμιο όμικρον γιώτα είναι σε αυτόν, στην ομερική διάλεκτο. Το σχεδόν είναι πολύ κοντά. Γι' αυτό λέμε, σχεδόν το κατάφερε, κοντά είμαι. Σχεδόν στην ομερική διάλεκτο σημαίνει κοντά. Οπότε η σχερία είναι σχεδόν έρος. Δηλαδή, λίγο θέλεις να εμποτιστείς με το θείο έρωτα, πηγαίνοντας στη σχερία που είναι νήσος των Φεάκων, που πάει ο Οδυσσέας. Σχεδόθεν δέει, σε αυτόν λοιπόν ήλθε πολύ κοντά του, σε ποιον, στον Τηλέμαχο, Αθήνη μέντορη ειδωμένη, η Αθηνά που είχε πάρει τη μορφή του μέντορα, η μεν δέ μας, η δέ και αυδή, όχι μόνο στο σώμα, αλλά και στη φωνή. Γιατί αυτό καταλάβαινε, ο μέντορας τον μεγάλωσε. Κοιτάξτε πώς λέει το σώμα ο Όμηρος, δέμας, γιατί δένονται όλα τα συστήματα.
Σώμα είναι το πτώμα στον Όμηρο. Ενώ δέμας είναι το ζωντανό σώμα. Άρα έμοιαζε και, στο, έτσι, και στη μορφή και στη φωνή. Και αυτός όταν πήγε στην Πύλο, στη γάμα ραψοδία τώρα, πηγαίνει μπροστά ο μέντορας και αυτός ακολουθεί από πίσω. Έτσι, είναι λιγάκι και τροπαλούλης. Τι να πω, θα τα πει τώρα. Και παρακάτω βλέπουμε, κοιτάξτε τι λέει, όταν τελειώνει αυτή η συνάντηση με τον Νέστορα, τον οποίο βρίσκουν να ετοιμάζεται να κάνει θυσία στον Ποσειδώνα, όχι μόνο αυτός, αλλά και οι αντιπρόσωποι των 9 πόλεων που διοικεί. Η κάθε πόλη, αυτή τη λέει έδρα, έχει μία έδρα, που λέμε στη Βουλή. Έδρες λεγόταν οι αντιπροσωπείες, ας πούμε, των πόλεων. Και σε αυτή τη μεγάλη αμμουδιά, που θα δείτε τώρα και σε χάρτη παρακάτω, ή στη διάλοπα, σας λέω, στη Βοηδοκοιλιά, έχουν 9 θέσεις, οι 9 πόλεις, και η κάθε μία αντιπροσωπεύεται από 500 εκπροσώπους και έχουν η κάθε μία από αυτές 9 τάβρους. Και ετοιμάζονται να κάνουν τόσο μεγάλη θυσία αυτή. Στον Ποσειδώνα, όπως έτσι. Στον Ποσειδώνα θυσιάζουν. Δηλαδή στο καθαρμένο συνέστημα. Όταν τελείωσε αυτή τη τελετή και πάει να μπει στο καράβι, ή μάλλον τελείωσε και η φιλοξενία του Νέστορος, το συμπόσιο που κάνανε κτλ. Πάει να μπει στο καράβι με το μέντορα να γυρίσουν πίσω και τότε μπροστά στα μάτια όλων ο μέντορ μεταμορφώνεται σε θαλασσαετό. Και σας έχω εδώ πέρα, γι' αυτό λέω θαλασσαετό, αυτό στα αρχαία λέγεται φίνι. Κοιτάξτε τι λέει το αρχαίο. Ο Σάρα φωνήσασα, μόλις έτσι τώρα είπε, κάτι του είχε πει του Τηλέμαχου, απέβη, δηλαδή σηκώθηκε να φύγει, γλαυκόπης Αθήνη, η αστραπόφθαλμη καλανομάτα Αθηνά, φίνι ειδωμένη, παίρνοντας τη μορφή θαλασσαετού. Θάμβος δε λεπάντας αχαιούς. Και θάμβος, το καταλαβαίνετε, θαμπόθηκαν. Με στα μάτια τους δηλαδή βλέπουν αυτόν να μεταμορφώνεται σε θαλασσαετό. Και τότε καταλαβαίνουν όλοι ότι είναι ενσαρκωμένος δαίμον της σειράς της Αθηνάς. Αυτός. Εδώ λοιπόν είναι ο θαλασσαετός, γιατί ο αετός είναι του μπαμπά της, του Διός είναι ο αετός. Ο θάλασσαετός, η θάλασσα, είναι του θείου της, του Ποσειδώνα. Μπαμπάς και θείος. Ο θαλασσαετός σημαίνει ότι εκφράζω την δία δύναμη της δικαιοσύνης και του αγαθού στη θάλασσα του συναισθήματος. Αυτό σημαίνει. Ότι δεν θα μπορώ να εξελιχθώ και να έρθω σε επαφή με τη σοφία του Νέστορος, αν δεν γαλινέψει το συναίσθημα. Γι' αυτό εδώ έχουμε το θαλασσαετό μας πάνω από γαλινεμένα νερά. Και εδώ έχουμε φυσικά τον μέντορα, την Αθηνά να έχει πάρει μάλλον τη μορφή του μέντορος και τον Τηλέμαχο να ακολουθεί ακριβώς τα ίχνη του. Εδώ που σας λέω Αθηνά Τηλέμαχος, Β225, Γ12 και Χ235, σε αυτές τις ραψοδίες παρουσιάζεται πάλι Αθηνά να δίνει θάρρος στον Τηλέμαχο, να τον εμψυχώνει, ειδικά στη Χ. Όταν ακούτε Χ στον Όμηρο, κοιτάξτε, πήρε τέλος. Σημαίνει φόνος. Φόνος του Έκτορος, Ιλιάδα, φόνος των μνηστήρων, Οδύσσια. Και ο φόνος των μνηστήρων γίνεται με σύμπραξη του Οδυσσέα, της Αθηνάς και του Τηλεμάχου. Νους και σώμα. Αν το σώμα μου δεν λυγίσει στα πάθη, τότε έχω τη νίκη στους μνηστήρες. Εδώ είναι μια κούκλα Αθηνά που βρήκα στο διαδίκτυο, μου αρέσει πάρα πολύ. Και εδώ είναι κάτι αντιπροσωπευτικό που βρήκα, που είναι πολύ σημαντικό. Όταν μιλάει στον Τηλέμαχο, κοιτάξτε τι του δίνει. Τον δάφτε προσέιπε, Θεά Γλαυκόπης Αθήνη. Και μετά σ' αυτόν, απευθύνθηκε προς αυτόν, προσέιπε, είπε προς αυτόν, η Θεά, η γαλανομάτα αστραπόφθαλμη Αθηνά. Τηλέμαχε, άλλα μεν αυτός εν υφρεσίς ή συνοήσεις, άλλα δε και δαίμον υποθήσετε. Μη φοβηθείς που θα μιλήσεις στον Νέστορα. Εσύ άλλα νομίζεις ότι θα βρεις και πώς θα τα πω τώρα στις δικές σου φρένες πώς το εννοείς εσύ. Εσύ είναι τις δικές σου. Στις δικές σου φρένες, στο μυαλό σου, εσύ
Άλλα έχεις, νοείς άλλα. Και άλλα ο δαίμον θα βάλει μέσα. Επομένως, όταν πας να μιλήσεις στον Έστορα, θα σου βάλει ένας θεός από πάνω, ένας δαίμον, τα λόγια που θα του πεις και να είσαι βέβαιος. Ε, βέβαια, αφού σε το σώμα κατασχέσει δαίμονο, σιγά μην κάνει λάθη. Γιατί είπαμε, περνάει την ύλη ως τετελειωμένη ψυχή πλέον. Και στη, παρακάτω, στο στίχο 75-78, τον δαφ τηλέμαχος πεπνημένος αντίον ύβδα. Τι πάει να πει πεπνημένος ο τηλέμαχος? Το πεπνημένος έχει την πνοή. Έχει, διακατέχεται από την πνοή του πνεύματος του αγαθού. Αυτό είναι πεπνημένος. Πολύ ωραία λέξη τον Όμηρο, πεπνημένος. Άρα όταν παρουσιάζεται ένας ήρωας πεπνημένος, έχει τελείως συντονιστεί, θα λέγαμε, με τον αγαθό του δαίμονα, με το αγαθόν, συντονισμένος. Και εμποτίζεται από αυτές τις ποιότητες. Αντίον ύβδα, κοιτάξτε τη λέξη αντίος. Ο αντίος είναι αυτός που είναι απέναντι. Η λέξη απέναντι είναι, έχει μέσα το αντίος. Όταν λοιπόν λέω εγώ αντίο, είμαι απέναντί σου και φεύγω. Δεν έρχομαι σε σένα. Κοιτάξτε τώρα, το αντίο είναι ομοιρική λέξη. Αντιέ στα γαλλικά και αντίο. Δεν είναι ούτε ιταλικά ούτε γαλλικά. Είναι ομοιρική λέξη. Άρα, απέναντί της ήταν και είπε, Θαρσίσας, και τότε πήρε θάρρος ο Τηλέμαχος μετά από όλα αυτά που του είπε η Αθηνά και είπε, αυτή γάρεν φρεσή θάρσος Αθήνη θύχε. Θύχε, έθηκε, δηλαδή έθεσε εν ύφρεση στις φρένες του μέσα στο μυαλό του. Η Αθηνά του έβαλε θάρρος, το δώρο της Αθηνάς στον Τηλέμαχο, θάρρος, ή να μην περιπατρός απηχωμένη ο αίρητο για να ρωτήσει για τον πατέρα του που απήχε, που δεν ήταν εκεί, είδε και ή να μην κλαίω σε θλόν εν ανθρώπι συνέχισιν και για να έχει κλαίος εσθλόν στους ανθρώπους. Τι είναι το εσθλόν κλαίος? Είναι η δόξα που παίρνεις, κυρίως από τους θεούς παίρνεις αυτό το κλαίος. Δόξα παίρνεις από τους ανθρώπους, κλαίος από τους θεούς. Και εσθλόν είναι όταν έχεις, όταν έχεις οδηγηθεί εσάθλον. Όταν έχεις καταφέρει τους άθλους στη ζωή σου, τότε παίρνεις το εσθλόν κλαίος. Μάλιστα, στον ύμνο του θανάτου λέει «γέρας εσθλόν εν ανθρώπισιν το γύρας». Το γέρας είναι το βραβείο. Το βραβείο, το μεγαλύτερο που μετά από άθλους το έχει πάρει ο άνθρωπος, είναι να φτάσει στα γερατιά. Ωραίο, ε? Γιατί να κάνεις καταχρήσεις, δεν σε βλέπω να φτάνεις εύκολα. Το θάρρος πώς ετοιμολογείται? Το θάρρος είναι θάρσος. Αυτό έχει μέσα ένα θούρ, όπως ο θούριος σημαίνει ορμητική κίνηση. Οπότε το θάρρος, όπως λέμε βουρ, θούρ, βλέπετε. Αυτό το ο θούριος του Ρίγα είναι η ξεσηκωτική, ας πούμε ένα πείμα ξεσηκωτικό που θα σου βάλει μέσα το θυμικό, θα το στοτινάξει απάνω για να πας. Άρα έχει μέσα ένα θούριο, ένα τρέχω ορμητικά. Mm-hmm. Το θάρρος. Και φυσικά εφόσον τρέχω έχει δύο ρο. Όχι τρέχω, τρεχά αλλά μεγάλη. Έχει δύο ρο. Το ρο δηλώνει τη ροή. Και εδώ είναι αυτές οι εκπληκτικές εικόνες που δείχνουν οι αριστεροί την παραλία της Γιάλωβας, που είναι αυτή η αριστερή με το πρασινοπή. Εκεί λοιπόν η Γιάλωβα είναι ένας, όπως είναι η Πύλος εδώ, είναι ένας κλειστός σχεδόν κόλπος και εδώ πέρα έχει τη Σφακτηρία και εδώ πέρα το άλλο το νησάκι, το Φανάρι. Και η Γιάλωβα είναι όλη αυτή η μεγάλη παραλία και λέγεται και Διβάρι. Και άλλοι λένε ότι εκεί γινόταν η θυσία στην άμμο πάνω των βοδιών, την ώρα δηλαδή της αυγής που θα ανέτειλε ο ήλιος κάνει τη θυσία, την ώρα που πλησιάζει ο Τηλέμαχος. Άλλοι λένε στη Βοηδοκοιλιά, η οποία Βοηδοκοιλιά είναι στην αριστερή εικόνα πάνω δεξιά, είναι η παραλία φαίνεται καλύτερα έτσι με κάτωψη στη δεξιά εικόνα. Σας έχω βάλει εκεί και ένα τόξο που λέει τάφος Θρασιμίδη. Αυτό το, ο Θρασιμίδης είναι ένας από τους γιους, έχει και αυτό το θάρρος μέσα, ένας από τους γιους του Νέστορος, ο οποίος σφάζει τον Ταύρο. Δηλαδή αυτός του, αλλά ξέρανε πολύ καλά να τάκ να πεθάνει το ζώο, δεν ταλαιπωριότανε και αν τις ανασκετούσε τα αφήνανε να φύγει. Ποτέ δεν με το ζόρι δεν βάλιζανε ζώο στη θυσία, πρέπει να μην το είχε πάρει χαμπάρι
και γινόντουσαν όλα καραία, δεν ήταν βάναυσο αυτό το πράγμα. Γιατί πρέπει να φάνε και κάτι κι αυτοί. Μόνο οι Θεοί και εμείς τρώμε κρέας, αλλά είναι πολύ πιο βάναυσο τώρα όπως το κάνουμε στα σφαγεία. Εδώ λοιπόν έχουμε τη βοηδοκοιλιά που είναι ένα τέλειο στρογγυλό πέταλο και στη μια του, σε ένα ύψωμα, σε αυτό που σας δείχνω, είναι ο τάφος του Θρασιμίδη. Αυτός που χρησιμοποιεί λοιπόν, να δούμε ο Θρασιμίδης πώς ετοιμολογείται, γιατί τον λέω ιδιαιτέρως, όχι μόνο γιατί είναι εδώ ο τάφος, αλλά γιατί όταν πήγε ο Τηλέμαχος στο παλάτι, όπως ας ξεκινήσουμε έτσι, πρώτος Νεστορίδης, πισίστρατος, κοιτάξτε ο Νεστορίδης, είναι ο γιος του Νέστορος, το είδος Νέστορος. Οπότε τα είδης που είναι ποντιακά είναι ομοιρικές καταλήξεις. Ο Αχιλλέας είναι Πηλίδης. Ή θα είναι είδης ή θα είναι άδης. Είναι, ας πούμε, ο Τιδέας, ο Τιδίδης είναι και ο Διομήδης. Περισσότερο είδης είναι, αλλά μπορεί να είναι και άδης η κατάληξη αντί είδης. Που σημαίνει ο γιο, το είδος του τάδε. Mm. Και έχουμε και εμείς καταλήξεις, όλα τα ποντιακά είναι σε είδης. Έχουν πολύ αρχές ρίζες ομοιρικές. Πρώτος λοιπόν ο γιος του Νέστορα Πισίστρατος, εγκύθεν ελθόν, ήρθε ερχόμενος κοντά αμφωτέρων και στους δύο, δηλαδή στο Μέντορα και στον... γιατί τους φιλοξενούν τώρα, τους φέρνουν στο παλάτι για να φάνε να κάνουν συμπόσιο και να τιμήσουν το άλλο βασιλόπουλο με τον Μέντορα που τον ακολουθεί. Ελεχείρα έπιασε, τους έπιασε από το χέρι και ίδρυσεν σημαίνει τους εγκατέστησε. Ίδρυσεν παραδετή, να τη δέστη της δετός, στο φαγητό που θα μοιραζόντουσαν, κοντά στα φαγητά που ήταν εκεί στα τραπέζια, κόεσιν εν μαλακίσιν και είχαν απλώσει μαλακές προβιές κάτω και τον έβαλε να καθίσει, μιλάμε στην άμμο τώρα, που θα γινόντουσαν οι θυσίες, και επί ψαμάθηση αλίηση στην ψάμος είναι η άμμος. Πάνω στην άμμο της αμμουδιάς, παρτεκασιγνή το Θρασιμίδεη και πατέρι. Δηλαδή, τον έβαλε να κάτσει ανάμεσα στον πατέρα του τον Νέστορα και τον αδελφό του τον Θρασιμίδη. Δεν είναι τυχαία η θέση. Δεν τα πετάει έτσι ο παππούς αυτά. Αν πιάσεις δηλαδή τα κωδικά που βρίσκονται μέσα στις λέξεις, τότε σου ξεκλειδώνουν όλα. Καταρχήν ο Νέστορα δηλώνει το νου, το είπαμε. Ο ενίοχος νους. Ο Θρασιμίδης, πάμε τώρα στην ετυμολογία πάνω-πάνω. Θάρσος, που σημαίνει θάρρος, και μίδεα. Μίδεα είναι ο τρόπος σκέψης μου. Οπότε αυτός που χρησιμοποιεί τα μίδεα, τον τρόπο σκέψης, για να έχει η ψυχή του θάρρος. Να πει, έλα, τι φοβάσαι, δεν τα λέω. Φοβάσαι, γιατί φοβάσαι. Αφού εσύ έχεις τη δύναμη, ο νους σου το λέει. Και δεν άγεσαι και φέρεσαι μόνο από το συναίσθημα. Να φοβάσαι. Οπότε εδώ ο Θρασιμίδης δηλώνει ότι ο Τηλέμαχος, το σώμα του ενσαρκωμένου, ο ενσαρκωμένος κατά σχέση δαίμων, κάθεται ανάμεσα στις ποιότητες της δυνατής νόησης, Νέστορ, και του μεγάλου θάρρους στο συναίσθημα. Αλλιώς, πώς θα έρθεις κάτω να παλέψεις και εν τέλει να σταυρωθείς, ας πούμε, αν δεν έχεις όλο αυτό το θάρρος και σε πάει το δικαίωμα. Ωραία. Τώρα, καλό είναι να ξέρουμε, σας έχω εδώ το απόσπασμα, τι πλοία είχε και, ή μάλλον να συσχετίσουμε, αυτό με προβλημάτισε χθες που τα μελετούσα αυτά, το πώς παίζει με το 4 και το 5, θα σας δείξω τώρα, και το 9. Λέει, ας πούμε, στη Γάμα Ραψοδία, τι επιθυνεί θαλάσσης ιερά ρέζων. Δηλαδή έκαναν πάνω στην αμμουδιά, Θήνα είναι η άμμος, πάνω στην αμμουδιά της θάλασσας το ιερά ρέζον, η ιεροπραξία, κάνανε μια ιεροπραξία, ταύρους παμέλανας και θυσίαζαν ταύρους που ήταν ολόμαυροι, ενωσύχθονοι και ανοχέτη που τους αφιερώνανε στον κοσμοσύστη, στο γεωσύστη Ποσειδώνα που είχε μαύρα μαλλιά. Παρουσιάζει το Ποσειδώνας πάντα με μαύρα μαλλιά, δεν θα τα αναλύσω τώρα, ούτε αύριο θα τελειώσω. Οπότε κρατήστε ότι η θυσία γίνεται στον Ποσειδώνα, δηλαδή την κάθαρση του συναισθήματος, ξαναλέω. 9 δέδρεοι έσαν και καθόντουσαν σε 9 έδρες.
πεντηκόσχοι δεν εκάστη ίατο και καθότουσαν 500 σε κάθε μία έδρα. Δηλαδή κάθε αντιπροσωπεία μιας πόλης, ήταν νέα η πόλης, είχε 500 τέτοιους από έδρα πόλης. Και προύχοντο, τι πάνε να πει προύχοντο, είχαν μπροστά τους, είχαν, εκάστοθη ο καθένας τους 9 ταύρους. Δηλαδή έχουμε 9 πόλεις με 9 ταύρους σε κάθε μία και 500 αντιπροσώπους. Εάν πάμε τώρα στην Οδύσσια, που μας λέει πόσο, πώς το λένε, τι πλοία είχε ο Νέστορας όταν πήγε στην Τρία, μας λέει εκεί των συστρατευσαμένων των Νέστορη, νιών γάρους ουσών, αυτό, ενενίκοντα. Και αυτή είχε μαζί του 90 πλοία, να το πάλι το 9. Όντων δεν εκάστη αναπεντήκοντα και το κάθε ένα είχε 50. Εάν τώρα πούμε 90 πλοία επί 50 ναύτες, μας κάνει 4.500. Εάν πούμε 9 πόλεις επί 500 αντιπροσώπους ο καθένας, που σας το έχω εκεί, πάλι μας κάνει 4.500. Τι γίνεται με αυτό? Εμένα ξέρετε τι μου θύμισε? Και θέλω να το συζητήσω και με το Μινάτο Τσικριτζή, γιατί το συζητάγαμε αυτό το 5.040 που δίνει στους νόμους, που είναι το 7 παραγωγικό, δηλαδή, και είναι ο ιδανικός αριθμός των πολιτών στην πόλη, 5.040, δεν είναι κάτι μαθηματικά ακριβή μέσα σίγουρα. Το 7 παραγωγικό είναι 1 επί 2 επί 3 επί 4 επί 5 επί 6 επί 7, μας κάνει 5.040. Αλλά αυτό το 5 και το 4 παίζει και στο 4-5 εδώ. Κάτι πάρα πολύ βαθύ είναι. Θεωρώ, μια δικιά μου κατάθεση, το 4 δηλώνει τα 4 στοιχεία που ερχόμαστε σε ενσάρκωση και το 5 την πεντουσία. Που εγώ θα μείνω σκέτος νους και θα φύγω στον εθέρα. Ο εθήρ, ο νούμερο 5 ύμνος είναι το εθέρος, που είναι η ουσία. Εδώ λοιπόν σας έχω δεξιά ένα αντιπροσωπευτικό εικονίδιο με τις Τριήρης. Φανταστείτε ότι αυτός είναι ο στρατός του Νέστορος στα πλοία. Και αριστερά μια αμμουδιά την ώρα που ανατέλει ο ήλιος, που γίνεται και η θυσία. Και καλά. Πάμε τώρα εδώ. Εδώ πέρα βλέπουμε ένα κομμάτι από ένα αγκείο που δείχνει τον Νέστορα και από κάτω το κύπελό του. Έχει βρεθεί δηλαδή στις ανασκαφές, στην Πύλο, αυτό το κύπελο. Αυτό, παιδιά, με τις δύο λαβές λέγεται δέπας και λέγεται και αμφικύπελον, έχει δύο, και λέγεται και κάνθαρος στο Διόνυσο. Κάνθαρος είναι το Άγιον Δισκοπότηρο. Αυτό το Άγιον Δισκοπότηρο είναι από τον κάνθαρο του Διονύσου. Είναι το σύμβολο της μυστηριακής, μάλλον το σύμβολο κάποιου που δέχεται τη μυστηριακή γνώση. Ο Ίνος είναι η μυστηριακή γνώση. Μας λέει τώρα ο Ευστάθιος για το 9, ευεπίφορος αισθηνοποιητής των 9 αριθμών. Πολύ παίζει, λέει, το 9. Και λέει παρακάτω, όπως έπαιζε, λέει, το 300 στο Λεωνίδα και στη Σπάρτη, ο Λεωνίδας και 300, με 300 λέει θα πάω, έτσι σε αυτόν, λέει, παίζει πολύ το 9. 9 πόλεις, 9 ταύρους κάθε μία, 90 πλοία, ο καθένας 50. Πολύ το 9. Και λέει το ευεπίφορον, πολύ πολύ δένει με τον Νέστορα, λέει αυτό. Το φέρει σε πολλά σημεία το 9. Και το 9, σας δίνω εδώ την ετυμολογία που βρίσκεται και στα αρχαία λεξικά. Ενών, που σημαίνει παλαιών, και νέων. Δηλαδή το 9 κλείνει μια σειρά παλαιών αριθμών και αρχίζει μετά μια νέα. Το βλέπουμε και στους αριθμούς αυτό. Οπότε το 9 έχει την έννοια της μεταμόρφωσης, της αναγέννησης, κάπως έτσι. Δεν είναι τυχαίο που ο ορφικός ύμνος της Σελήνης είναι ο νούμερο 9. Και η Σελήνη, κοιτάξτε τώρα, να σου πέσουν τα μαλλιά εδώ, την ετυμολογία που δίνει για τη Σελήνη ο Σωκράτης τον Κρατήλο. Σέλας, νέων και ένων έχει αΐ. Δηλαδή, το σέλας είναι το φως που αντανακλάω. Ενώ το δικό μου λέγεται φως, η φάος. Το φως που αντανακλάω λέγεται σέλας. Γι' αυτό είναι η Σελήνη, γιατί αντανακλάει το φως του ήλιου. Έχει το νέο, δηλαδή αυτή μας δίνει το νέο φως,
γιατί αντανακλάει το παλαιόν. Δηλαδή, το φως του ήλιου που ήταν πριν, το αντανακλάει ως νέο αυτή. Και επειδή, λέει, έχει και το παλαιό φως και το νέο μέσα, πρέπει, και πάντοτε θα το έχει, έπρεπε να λέγεται σέλα, ένο, νέο, άια, για να έχει βάλει και το άι μέσα. Και κουφαίνεται ο Ερμογέννης και λέει, τι είναι αυτό που λες τώρα, τι λέξη είναι αυτή, του λέει. Τρελάθηκε. Από εκεί, λέει, βγαίνει το σελανέα και η σελήνη, που σημαίνει, έτσι είναι, παιδιά, και στα λεγόμενα υποσελήνια παιδεία, που είναι ο κόσμος μας. Έρχεται μία ψυχή από την παλαιά κατάσταση των νοητών, έρχεται να εξελιχθεί και να γίνει νέος δαίμον και να αντανακλάσει το φως του στη σκοτεινιά της ύλης, όπως η σελήνη μέσα στη νύχτα. Είναι εκπληκτικό αυτό. Και αυτό θα μείνει αΐ, πάντοτε, από τη στιγμή που κατακτάς αυτό το πράγμα. Δεν μπορεί κανένας να σου πάρει τον τίτλο του δαίμονος πλέον. Γιατί? Γιατί χαρίζεις την ελευθερία σου, την ελεύθερη βούληση, τι θέλεις. Και λες, εγώ από εδώ και πέρα είμαι νομοτελειακόν. Δεν θέλω να έχω την πρόκληση του κακού, δεν θέλω, ρε παιδί μου. Θέλω να τελώ μόνο το αγαθό, το νόμο. Γι' αυτό και ο ελίτης, να πούμε και έναν ελίτη, να μην ξεχνιόμαστε, λέει, τη γαλανή του ελευθερία ο γλάρος δίνει στον ορίζοντα. Ο γλάρος είναι ιερών του έρμου, Θεός του Λόγου. Η γαλανή ελευθερία είναι η ελεύθερη βούλησή μου μέσα στην ποσειδόνια κατάσταση του συναισθήματος. Ό,τι θέλω, ό,τι θέλει η καρδιά μου κάνω. Αυτή τη δίνω, τη γαλανή του ελευθερία ο γλάρος, επειδή εφαρμόζω το λόγο, είπαμε ιερών πτηνών του έρμου, που είναι ο Θεός του Λόγου, δίνει στον ορίζοντα. Ποιος είναι ο ορίζοντας για τον γλάρο? Η θάλασσα και ο ουρανός σμίγει. Συνέστημα και νους. Όταν δηλαδή το συνέστημα φωτιστεί από τη φρόνηση, τότε γίνεσαι νομοτελειακό. Και πάβεις να είσαι, να έχεις ελεύθερη βούληση, και σκασίλα σου που δεν έχεις ελεύθερη βούληση, γιατί δεν θέλεις καν να έρχεσαι σε επαφή με το κακό, ούτε σε σκέψη. Και λες, δεν θέλω, ρε παιδί. Και γι' αυτό τη δίνεις στον ορίζοντα αυτό. Άρα βλέπετε ότι το 9 δεν είναι τυχαίο. Για να είναι ο ύμνος της σελήνης, καταλαβαίνετε ότι εδώ πέρα όλη η κατάσταση στο πέρασμα της ύλης, όπου θα κυριαρχήσει ο νους Νέστορ, έχει να κάνει με το κλείσιμο ενός παλιού κύκλου και το άνοιγμα ενός νέου. Δηλαδή, κλείσιμο σαν άνθρωπος, άνοιγμα σαν δαίμον. Δηλαδή, Μαρία, τα πάντα είναι νόηση, έτσι. Ο νους. Είμαστε κυματοπαλμοί νοητικοί του κοσμικού νου. Μία δόνηση, όπως και το ηλεκτρόνιο, έχει, σας λέω, και κυματική φύση και σωματική. Ένας κραδασμός του κοσμικού νου είναι το δικό σου σώμα, το δικό μου. Ένας κραδασμός. Και τα πάντα είναι σαν να είμαστε ένα κύτταρον του όλου. Εν το παν. Αυτό λένε οι Έλληνες. Και εμείς αποτελούμε το παν. Γι' αυτό και ο πάνας είναι ο βοσκός των ανθρώπων. Το ξέρετε? Βεβαίως. Βόσκων ανθρώπων γενναιή κατά πύρονα κόσμων. Νούμερο 11, ορφικός ύμνος του πανός. Αυτός. Και τον κάνα διάολο. Και έρχεται η κβαντική φυσική, ναι, βέβαια, να δώσει εξηγήσεις που μέχρι τώρα φυσική δεν μπορούσε να τις δώσει η στατική. Ναι. Επί της ουσίας όλα παίζονται όλα είναι μια ενέργεια. Και δημιουργείς εσύ την πραγματικότητά σου, δηλαδή είσαι ενδυνάμιθος. Τι πάνε να πει ενδυνάμιθος? Σημαίνει Θεός με τρέχω γρήγορα. Ο νους μου δεν τρέχει αυτή τη στιγμή όπου θέλω. Όπου θέλω τρέχει. Ναι, και ακαρία. Πριν προχωρήσουμε, και επειδή είπες ότι ο παρατηρητής μπορεί να επηρεάσει το αποτέλεσμα, θα ήθελα τώρα έτσι, επειδή το είχαμε συζητήσει αυτό και τηλεφωνικά μια μέρα, να πεις αυτό το παραδειγματάκι με τα ηλεκτρόνια. Σωστά δεν το λέω? Του πείραμα που είχε γίνει, που βλέπουμε ότι ο παρατηρητής έχει τη δυνατότητα να κάνει. Ναι, επειδή αυτό το λέω αναλυτικά σε ένα μου βίντεο στην Κέρκυρα, που δεν ήσουν εκεί, γιατί όλα τα θυμάσαι,
Θα παραπέμψω πέρυσι το Σεπτέμβριο που είχα κάνει ένα βίντεο με την Μαρία την Παναρετού, τη ζωγράφο, και είχαμε παρουσιάσει τα έργα της. Εκεί λοιπόν τιτλοφορείται «Είδωρ και κβαντική φυσική», κάτι τέτοιο. Ναι. Οπότε εκεί το λέω αναλυτικά για να μην κάνουμε παρεμβολή. Ναι. Έχει παρεκβολές ο Ευστάθιος στην Οδύσσια, να μην κάνουμε και εμείς κβαντικές παρεκβολές. Αλλά η ουσία είναι ότι ναι, μπορεί η δικιά μου σκέψη να επηρεάσει το αποτέλεσμα. Και γι' αυτό είναι αυτό που λένε και οι αστρολόγοι, ότι εμείς φτιάχνουμε τα άστρα μας. Ναι. Μας δίνονται αυτές οι συνθήκες, αλλά πώς θα τις χειριστούμε στο χέρι μας. Και στην προέκταση αυτού είναι ότι στην πραγματικότητα πρέπει να κάνεις, όσο πιο θετική σκέψη κάνεις, βέβαια, τόσο το αποτέλεσμά σου είναι θετικό. Βέβαια. Think positive. Ναι. Γιατί αυτή τη δόνηση ρίχνεις προς τα έξω. Ακριβώς. Γιατί δίνεις αυτή τη δόνηση. Έτσι είναι, ναι. Γι' αυτό μη φοβού. Κανέναν. Είναι μεγάλη κουβέντα το μη φοβού. Αναμένονται χοντρές καταστάσεις, φίλοι αγαπημένοι εδώ. Μη φοβάστε τίποτα. Συνταχθείτε με το φως. Να τη πετιέται, που λέει, ναι. Να τη πετιέται από εξαρχής και ανδριεύει και θεριεύει και καμακώνει το θεριό με το καμάκι του ήλιου. Και ο ήλιος είναι ο Έλλην λόγος. Έτσι είναι. Οπότε όσο πιο πολύ δονείσαι σε αυτή τη συχνότητα, δεν καταλαβαίνεις τίποτα. Και εδώ είναι μια πάρα πολύ ωραία εικόνα από μια αναπαράσταση της αίθουσας του θρόνου που πήγαμε στην Πύλο πρόσφατα και το είδαμε. Δεξιά είναι όπως είναι τώρα, η εστία αυτή τεράστια, εκεί ήταν και η αίθουσα του θρόνου. Φανταστείτε λοιπόν τα παλάτια τότε πώς μοιάζανε με τα μινωικά, ίδια είναι. Η γραμμική Β' και στην Πύλο βρέθηκε και στην Κνωσό βρέθηκε, όλα ήταν στο ίδιο ύφος. Εκεί λοιπόν, και θα κλείσουμε με κάτι ερωτικό, όταν κάνανε τη θυσία τέλος πάντων, μέχρι να τα ψήσουν και αυτά, λέει πάμε ρε παιδιά και από το παλάτι, να σας περιποιηθούμε, να κάνετε ένα μπανάκι. Και εδώ πάμε στο παρακάτω αφισάκι, που λέει το εξής. Προσέξτε τι ωραία συνήθεια είχαν οι αρχαίοι βασιλείς, αν ερχόντουσαν ξένοι, βασιλόπουλα. Αυτό μας το λέει ο Αριστόνικος περί των σημείων της Οδύσσιας. Ότι υπό παρθένων έθος ειν, ήταν συνήθεια παρθένες, τους ήρωας λούεσθε. Δεν έκανες απλά μπάνιο, είχες και την παρθένα να σε λούζει. Πολύ ωραία συνήθεια ήταν αυτή. Προς τα περί ύβης. Και γιατί, επειδή εκφράζει ο ήρος τη νεότητα, Έλληνες αϊπέδεσαι, λέει ο ιερέας του Άμμονος, Διώστος όλων, να πάντα είστε παιδιά. Και ο Ηρακλής, όταν πάει στον Όλυμπο, του δίνει ήρα την κόρη της στην Ήβη. Γιατί γίνεσαι ηλιακόν και δεν γερνάς ποτέ. Ο ήλιος δεν γερνάει. Λέει ο Ηράκλητος, ήλιος εφημέρι, νέος εστί. Κάθε μέρα είναι νέος ο ήλιος. Επειδή είναι λοιπόν ήρωες, προς τους ήρωας, όχι ότι να είναι, επειδή είναι ήρωες και πάνε για κατάκτηση Αθανασίας, αυτό αντανακλάει να έχεις ένα νιάτο δίπλα σου να σε λούζει. Και τους στέλνανε τις κόρες τους. Και έτσι και ο Νέστορας του έδωσε την πιο μικρή, την Πολυκάστη. Άλλοι τη λένε Πικάστη, αλλά ο Όμηρος τη λέει Πολυκάστη. Και πάμε να δούμε τώρα πώς το λέει εδώ. Τόφρα δε τηλέμαχον λούσεν καλή Πολυκάστη. Η καλή είναι η όμορφη, από το κάλος. Ήταν και κουκλάρα, δεν ήταν απλά μικρή. Νέστορος οπλωτάτη θυγάτηρη. Το οπλωτάτη σημαίνει πιο μικρή. Νηλιάδαο, που ήτανε, να, Νηλιάδης. Ο γιος του Νηλέα, που λέμε σε Άδης. Ναι. Είσαι Ίδης, είσαι Άδης. Να, είδες, είναι Νηλιάδης. Ο Νέστορ λοιπόν είναι γιος του Νηλέα. Η θυγατέρα, η μικρότερη του Νέστορα, η πανέμορφη Πολυκάστη, έλουσε τον Τηλέμαχο. Τον έβαλε λοιπόν σε μια ωραία μπανιέρα. Και στις ανασκαφές, αυτή η μπανιέρα λέγεται Ασάμυνθος, θα το δούμε τώρα, είναι αυτή εκεί πέρα. Υπάρχει, αυτό ήταν στα παλάτια, στα δώματα μάλλον της Βασίλισσας. Το βρήκανε αυτό. Μπανιερίτσα, το βλέπω τζακούζι κανονικά. Τότε.
Αφτάρ, after, κατά κοινώς λεγόμενον, και μετά, είδατε από πού είναι το after, λοιπόν, το βαρβαριστή, επίλουσεν τε και έχρισεν, αφού τον έλουσε, τον άλυψε κιόλας, λείπε, λέω, το λιπαρόν, δηλαδή το πολύ ωραίο έτσι απαλό λάδι, τον άλυψε με λάδι ελιάς, αμφίδε μην φάρος καλόν βάλεν, η λέξη φάρος σημαίνει φόρεμα, ενδύματα. Από εκεί είναι και το wear. Τα φάρεα είναι τα ενδύματα. Το wear είναι τα φάρεα στα αγγλικά. Του έβαλε λοιπόν ένα ένδυμα όμορφο, βάλεν, η δε χιτώνα και από πάνω, σαν να λέμε το φανελάκι και από πάνω το χιτώνα του. Τον έντισε κιόλας. Εκ ρασαμίνθου βι και από την ασάμινθο, δηλαδή την πανιέρα, εκ ασαμίνθου και έξω από την πανιέρα, βι, βγήκε, βημάτισε, δε μας αθανάτησιν ομοίως και έμοιαζε στο κορμί με τους αθάνατους θεούς. Βέβαια έμοιαζε, γιατί είναι εκατομοιότητα δαίμων. Κοιτάξτε πώς το λέει, όποιος το πιάσει. Δεν είναι ότι τι κούκλος ήτανε. Ήτανε το σώμα του κατασχέσιν δαίμονων, δαίμονος που μοιάζει πάρα πολύ με τους δαίμονες τους αυθεντικούς, τους κανονικούς που ήταν από την αρχή. Μιχαήλ, Γαβριήλ και όλη αυτή η σειρά των αγγελικών δυνάμεων. Έχουμε λοιπόν εδώ ότι ο κώδικας ότι πρώτα σε λούζει η παρθένος παρά του ενός. Είναι μια ενέργεια που είναι δίπλα στο ένα. Παρθένος. Λούζι σημαίνει σε καθαίρι με υγρό στοιχείο συναισθήμα, κάθαρσης, συναισθήματος. Μετά σε αλίβει με έλαιον, άρα σοφία Αθηνάς. Αφού καθαρθείς εδώ, μετά λούζεσαι, χρίζεσαι μάλλον, με το έλαιον της Αθηνάς, άρα της σοφίας και της φρόνησης. Και μετά βγαίνεις από την ασάμυρθο, δηλαδή βγαίνεις από την κατάσταση της υγρότητας, αφού βγεις, τότε παίρνεις το χρήσμα του δαίμονος, γιατί αφήνεις πίσω σου τις ενσαρκώσεις στη γη, που έχει 70% νερό και το σώμα σου 70% νερό. Αυτοί είναι οι κώδικες λοιπόν εδώ. Και τέλος, και κλείνουμε με αυτό σήμερα, η απόδειξη που τη βρίσκουμε στο λεξικό σου είδα, αλλά τη λέει και ο Χάραξ στα αποσπάσματά του, ένας φιλόσοφος. Όμηρος ο ποιητής, κατά δάλους, γιατί υπάρχουν τέσσερις εκδοχές, ποια είναι η μάνα του και ο πατέρας του. Μία σοβαρότατη που τη δέχονται δύο-τρεις, είναι Τηλεμάχου του Οδυσσέως και Πολυκάστης της Νέστορος, γιος. Εδώ λοιπόν έχουμε την απόδειξη ότι ο Τηλέμαχος και η Πολυκάστη, μπάνιον αυτό, τρίψε κιόλας, λούσε κιόλας, πάρε και τα λαδάκια. Τι να κάνουμε, υπήρξε έρος και καλά κάνανε. Και από εκεί έγινε, εκεί ερωτευτήκανε αυτός με την Πολυκάστη και κάνανε τον Όμηρο και ο Όμηρος επομένως γράφει για τον παππού του. Ένα άλλο πολύ σημαντικό που δεσμευόμαστε να το κάνουμε σε ένα επόμενο βιντεάκι, πιθανότατα ακριβώς στο μετά από αυτό βίντεο, το άλλο που συνδέεται με την Πύλο είναι ο μύθος που λέει ότι ο Ερμής κλέβει τα βόδια του Απόλλωνος και τα πάει στην Πύλο. Αυτό είναι επίσης πάρα πολύ ενδιαφέρον. Αυτό είναι μύθος, μυθολογία. Εδώ είναι ποίηση, Όμηρος. Αλλά θεωρώ ότι η Πύλος δεν είναι ένα τυχαίο μέρος. Ούτε είναι τυχαίο το γεγονός ότι το μεγαλύτερο βάθος της Μεσογείου, πάνω από 3.000 μέτρα βάθος, 5, δεν θυμάμαι, κάπου εκεί πάντως πάνω από 3.000, υπάρχει έξω από την Πύλο. Και εκεί γινόντουσαν και τα πειράματα του εργαστηρίου Νέστορα, του Νέστορ ήταν το όνομα της εργασίας αυτής, που συνεργαζόταν με το Δημόκρητο. Όλο αυτό το πράγμα το είχα επισκεφτεί, αλλά τώρα δεν φαίνεται να λειτουργεί αυτό, γιατί έπρεπε να έχουν πολύ μεγάλη διαδρομή των υπατομικών σωματιδίων και να τα μελετήσουν, χωρίς να προσκρούν πουθενά, και αυτό ήταν το τεράστιο βάθος Πύλου. Δεν είναι τυχαίο που εκεί λοιπόν είναι το μεγαλύτερο βάθος, γιατί όταν περνάς την πύλη της ύλης, το δύσκολο κομμάτι σου είναι το υποσυνείδητο.
και το υποσυνείδητο κωδικά στον Όμηρο λέγεται πόντος. Καταποντίζεσαι. Ο πόντος είναι η πάρα πολύ βαθιά θάλασσα. Οπότε εδώ, μέσα στο κέντρο καρδιάς μου, έχω τα πόση αρνητικά συναισθήματα που δεν θέλω να τα θυμάμαι, δεν θέλω να τα ξέρω, να με πικραίνουν όταν τα σκέφτομαι. Αυτό είναι το υποσυνείδητο. Όμως, η θεά του Κάλους, της ψυχής, του νου, του σώματος όλα, η Αφροδίτη, είναι ποντογενής. Έτσι λέει ο ύμνος της στο στίχο 2. Ο νούμερο 55. Και 55 είναι ο λεξάρτημος της λέξης εν. Το έψιλον είναι 5, το νι είναι 50, άρα το εν είναι 5 και 50, 55. Δεν είναι τυχαίο λοιπόν ότι αυτός ο ύμνος είναι της Αφροδίτης. Η Αφροδίτη είναι η απορροή, ο θείος Έρος που θα σε σηκώσει πάνω. Αυτή είναι ποντογενής, βγαίνει μέσα από τη βαθιά θάλασσα του συναισθήματος. Τον Αφρότης την εξαγνισμένη. Αυτό θέλει να πει. Ναι, βάθος συνέστημα, ναι, πίκρα, ναι, απογοήτευση, ναι, αδικία, ναι, όλα αυτά τα μαύρα κακά της μοίρας μου μέσα στο υποσυνείδητο που τα έχω τα πόση. Όμως, αν εγώ εξαγνιστώ, τα φέρνω στην επιφάνεια, να τα δει το φως του ήλιου νου μου και να τα καθάρει. Αυτό συμβαίνει. Και τότε λέμε ότι είμαι αφρός του κύματος και είναι ποντογενής η Αφροδίτη. Γι' αυτό και στο τραγούδι του Ελίτη «Άγγελοι μένταγκα, σπαθιά πλέανε πλάι στο όνομά σου», σχίζοντας τα ανθισμένα κύματα. Είναι ο κήπος έμπαινε στη θάλασσα αυτό. Άρα οι δαίμονες που μας συνοδεύουν τα προστατευτικά πνεύματα κάνουν μια βαθιά τομή μες στο υποσυνείδητο και εσύ βγάζεις την αγνότητα της ψυχής σου προς τα πάνω όταν τους ακολουθήσεις. Σχίζοντας τα ανθισμένα κύματα και με το άνθος του νου, άνω και θεός, ταχύτατα προς τα πάνω, θέεις προς το θείο. Είναι εκπληκτικός. Δηλαδή, και ό,τι και να πούμε στη φιλοσοφία, πάντα θα υπάρχει ένα στίχος του Ελίτη να δέσει εδώ πέρα. Λοιπόν, άρα μένουμε με αυτή την ερωτική διάθεση του σμιξήματος ενός ήρωα με μια παρθένα κόρη του μεγαλύτερου νου των Αχαιών και να ευχηθούμε να γίνει ένας εσωτερικός γάμος μέσα μας. Με το σώμα μας που μάχεται τίλε μακριά από την ηρεμία, τη γαλήνη των νοητών και τα φωτεινά παιδεία και μάχεται εδώ 500 τυφωνικές δυνάμεις από που μας έρχονται, δεν ξέρουμε. Να ευχηθούμε λοιπόν να έχουμε τις αντοχές και η πολυκάστη ψυχή μας να σμίξει, να βοηθήσει το σώμα να σμίξει με το νου μας. Άρα όσο πιο πιο πολύ καθαίρουμε αυτό, δεν νιώθουμε μίσος, φθόνο, εκδικητικότητα για κανέναν, φόβο, λύπη, όσο μπορούμε. Δηλαδή, μου τυχαίνει έναν απάντεχο γεγονός. Ας πούμε εγώ που ορφάνεψα στα 16. Ξέρετε, είναι πάρα πολύ δύσκολο να το διαχειριστείς. Αλλά αν εγώ ψυχοπλακωνόμουν και το ρίχνα στην κατάθλιψη, όχι η πολυτεχνία θα βλέπα σε 2 χρόνια και εγώ δεν ξέρω τι θα βλέπω. Δηλαδή, παίρνεις δύναμη μέσα από το πόνο. Γιατί και ο πόνος είναι χρήσιμος. Αν δεν πονέσει το δόντι μου, δεν θα ξέρω τι έχω και στο τέλος να παίζουν όλα. Ή οτιδήποτε. Πάω στον γιατρό από τον πόνο, είναι μία πύλη κι αυτός. Της ονήσεως. Ο όνησης είναι η ωφέλεια. Οπότε πρέπει να πονέσεις για να μάθεις. Αυτό βιώνουμε και σε όλες αυτές τις καταστάσεις γύρω μας. Εντάξει. Αντοχή να έχουμε όταν πιάσουμε πάτο, γιατί δεν έχουμε πιάσει ακόμα. Έχουμε δρόμο. Έχουμε δρόμο. Όταν δεν έχουμε τι να φάμε, τότε θα πιάσουμε πάτο. Τώρα που είπες έτσι για πόνο, ξέρεις, στις πολεμικές τέχνες λέμε μια κουβέντα ότι εντάξει, ότι ο πόνος του σώματος έκανε καλό στην ψυχή. Ουσιαστικά γιατί δεχόμαστε όλο το... Εδώ πέρα έρχεσαι στη ζωή μέσα από τον πόνο της μάνας σου. Και πονάς κι εσύ. Ίδια η ζωή έχει πόνο. Πονάς όταν φεύγεις, κλαίνε όλοι. Πονάς κι εσύ άρρωστος όταν εισπώ και να φύγεις. Πονάς όταν έρχεσαι. Ακούγοντας, θέλω να σου κάνω μια ερώτηση που έχει σχέση με αυτά τώρα που έλεγες προηγούμενο. Πιστεύεις ότι τα αρνητικά συναισθήματα πρέπει να τα λάβεις... Συναισθήματα. Τα συναισθήματα, ναι. Με τίποτα.
ή να τα βγάζεις στην επιφάνεια. Οπωσδήποτε. Γιατί όταν τα θάβεις, είναι σαν να τα βάζεις στην κατάψυξη. Είδες, λέει, η εκδίκηση είναι ένα πιάτο που τρώγεται κρύο. Έλα ρε. Έχω κάτι με έναν άνθρωπο, να το πω. Δεν θα σκεφτώ πώς θα τον εκδικηθώ για να ευχαριστηθώ μετά, όταν την πάτε αυτός μετά. Δηλαδή, το λύνεις. Εάν αυτός δεν θέλει να το λύσει, άλλο. Εσύ κάνεις την προσπάθειά σου. Δεν πρέπει να αφήσεις αρνητικά συναισθήματα με τίποτα μέσα στην ψυχή σου. Έχεις, ας πούμε, σε μια σχέση σου, ένα παράπονο. Το λες, ας πούμε, στον άλλο. Λέει αυτός, έλα, ξέρεις εσύ. Όχι, δεν ξέρω, πες μου. Δηλαδή, το να νομίζουμε και να θεωρούμε σίγουρο ότι ο άλλος ξέρει τι σκέφτομαι και έτσι, αυτό είναι το πιο καταστροφικό. Γιατί μετά αυτό με γεωμετρική πρόοδο αυξάνεται μέσα μου η απογοήτευση και έτσι και έτσι. Δεν το έχω λύσει από την αρχή και μετά διαλύεται το σύμπαν. Μαρία, σε ευχαριστώ. Ευχαριστώ για τη συμπόρευση. Πάντα μαζί σου. Και καλά μπανάκια. Και το συντονισμό. Ευχαριστώ πολύ. Καλά γιατί φεύγεις. Να είμαστε καλά. Σε λίγη ώρα, έτσι. Ναι, σε λίγη ώρα πάμε Κρήτη. Και το επόμενο θα γίνει πάλι μες τον Ιούλιο, να μην τα αφήσουμε τον Ερμή με τα βόδια. Θα γίνει όταν γυρίσουμε. Να είμαστε καλά. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια να έχετε. Καλή συνέχεια σε όλους.